κρητικής κουζίνας, γεια σας. Βρισκόμαστε σε ένα πάρα πολύ όμορφο χώρο, στον οποίο ντουράκι, και έχουμε μαζί μας το σεφ του εστιατορίου Νικτερίδα, κύριο Μανούσο Συφοστρατουδάκη, που έχει για να μας ετοιμάσει εμάς ένα πολύ ωραίο πιάτο, χοιρινό ψαρονέφρι με σως λεμονιού και κάπαρι. Έτσι. Λοιπόν, θες, Μανούσο, να μας παρουσιάσεις τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε? Λοιπόν, έχουμε καταρχάς ζωμό κότας, αλάτι, πιπέρι, στάκα, κάπαρι, το ψαρονέφρι μας και σκιουφτό μακαρόνι που είναι η γαρνιτούρα. Ναι. Και λεμόνι, έτσι, μην ξεχάσω. Και κρασί με το οποίο το θα το σβήσουμε. Θα χρειαστεί για το σβήσιμο. Και άλλη μια λεπτομέρεια είναι το αλεύρι που θα χρειαστεί για να δέσει η σάλτσα ελαφρώς. Ναι. Να πούμε ότι το ψαρονέφρι, Μανούσο, τι είναι? Το ψαρονέφρι, εγώ παλιά νόμιζα ότι είναι κάποιο μέρος ψαριού, για κάποια χρόνια. Είναι το φιλέτο από το χοιρινό. Είναι το πιο τρυφερό. Το φιλέ, δηλαδή το πιο τρυφερό κομμάτι πάνω στο χοιρινό. Ακριβώς. Και είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν έχει και λίπος. Έχει ελάχιστο λίπος, ναι, και γι' αυτό δεν είναι και πολύ νόστιμο. Είναι από τα σχετικά πιο άνοστα τμήματα, ας πούμε, κρέατος. Γι' αυτό και πάντα θα δείτε ότι τα φιλέτα τα συνοδεύουμε με σάλτσες για αυτό το λόγο, για να εμπλουτίσουμε τη γεύση, ας πούμε, αυτού του κομματιού. Ωραία. Να ξεκινήσουμε, Μανούσο? Ναι. Καταρχάς έχουμε το ψαρονέφρι και το καθαρίζουμε λιγάκι αν χρειαστεί από ίνες. Το συγκεκριμένο κομμάτι είναι καθαρισμένο. Είναι εννοείς αυτό το απ' έξω, έτσι, τη μεμβράνη. Ναι. Συνήθως εδώ ψηλά υπάρχει ένα τμήμα το οποίο είναι με ίνες και σκληραίνει το κρέας. Ναι. Με ένα λεπτό μαχαιράκι προσπαθούμε να το καθαρίσουμε λιγάκι. Ναι. Εδώ δεν θα έχουμε πρόβλημα. Κόβουμε κόντρα πάντα το ψαρονέφρι, έτσι. Ναι, σε λεπτές φέτες σχετικά. Γενικώς υπάρχει και μια κακή ιδέα για το χοιρινό, ότι δεν είναι καλό κρέας, αλλά είναι καλύτερο κρέας από το μοσχαρίσιο, γιατί το λίπος είναι αυτό που βλέπεις. Είναι υποδόριο. Είναι το λίπος υποδόριο, δεν είναι ενδομυϊκό. Το μοσχάρι το λίπος είναι ενδομυϊκό. Το μοσχάρι είναι μέσα στο μη και δεν μπορείς να το βγάλεις. Δεν μπορείς. Ενώ από ό,τι έχω διαβάσει, μια μοσχαρίσια, ας πούμε, μπριζόλα με μια χοιρινή, το ποσοστό του λίπους της μοσχαρίσιας είναι 10% παραπάνω από της χοιρινής. Ακριβώς, δηλαδή πιο υγιεινό είναι το χοιρινό, παρόλο που ο κόσμος δηλαδή θα το παρεξηγεί αυτό. Λοιπόν, τα φιλέτα τα πιέζουμε ελαφρά με το χέρι, δεν χρειάζεται μπάτης, γιατί είναι πολύ μαλάκο το κρέας και θα το καταστρέψουμε, δεν υπάρχει να το λόγος. τονίσουμε, δηλαδή δεν χρειάζεται να χτυπάμε το κρέας, το ψαρονέφρι, δεν χρειάζεται να το χτυπάμε. Καθόλου, απλώς με το χέρι να απλώσει. Ένα μυστικό για το λεμόνι που πολλοί δεν το ξέρουν, ίσως έχουν δει την κίνηση αυτή που πιέζουμε το λεμόνι. Αυτό γίνεται για ποιο λόγο? Με αυτόν τον τρόπο καταφέρουμε να βγάλει όλους τους χυμούς που έχει το λεμόνι. Γιατί πιέζεται η φλίδα και βγάζει και τους χυμούς που έχει γύρω από το... Με λιγότερο κόπο κιόλας, δηλαδή δεν χρειάζεται πολύ πίεση στο να στύψει και βγάζει όλους τους χυμούς του. Λοιπόν, βάλαμε το λαδάκι μας. Βάλαμε ελαιόλαδο. Πάντα ελαιόλαδο. Ναι. Να πούμε ότι αλίμονο και στην Κρήτη χρησιμοποιούμε άλλα λάδια. Το καλύτερο λίπος. Να το κάνουμε λίγο έτσι να πιάσει όλο το... Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι ο συνδυασμός ελαιολάδου με ελάχιστο βούτυρο αγελαδινό δίνει μια υπέροχη γεύση, αυτός ο συνδυασμός των δύο. Ζωικό βούτυρο. Ναι. Για οτιδήποτε, ακόμα και για μπεσαμέλια, για οτιδήποτε. Εδώ τώρα, σε αυτή τη συγκεκριμένη συνταγή μπορούμε να αντικαταστήσουμε, αφού έχουμε τα υλικά, έτσι. Ναι. Στο τέλος, για να δέσουμε, αν χρειαστεί τη σάλτσα, μπορούμε να βάλουμε στάκα αντί για βούτυρο. Λοιπόν, βάλαμε το λάδι. Το αφήνουμε να κάψει κάπως, για να θωρακίσουμε ουσιαστικά το φιλέτο. Μου είπες προηγουμένως ότι δεν είχες επιρροές από την οικογένειά σου. Όχι, εγώ το ξεκίνησα ουσιαστικά και... Δεν μπορεί, κάτι θα υπήρχε. Κάποτε θα βλέπεις τη γιαγιά σου να μαγειρεύει, τη μαμά σου να μαγειρεύει. Εντάξει, θεωρώ ότι κάπου από εκεί. Ήξερα να τρώω, όχι να μαγειρεύω. Αυτή είναι η αλήθεια. Μα αλίμονο, ένας μάγειρας καλός, άμα δεν μπορεί να κρίνει ο ίδιος τα πιάτα του, αλίμονο. Λοιπόν, νομίζω ότι. Ναι. Εντάξει. Πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι έτοιμο, αρχίζει το... Και τσιτσιρίζει που λέμε εδώ. Ναι. Από ό,τι βλέπετε δεν χρησιμοποίησαν πολύ λάδι. Όχι, ίσα για σοτέ. Όταν λέμε τώρα δεν θέλουμε να το κάνουμε τηγανιτό. Η διαφορά τηγανιτού με σοτέ είναι η ποσότητα σε λιπαρή ουσία. Ναι, και όταν λέμε να θωρακίσουμε, τι εννοούμε ακριβώς? Εννοούμε ότι ουσιαστικά κλείνουμε τους σπόρους του κρέατος
και δεν αφήνουμε να φύγουν τα υγρά τους, η γεύση δηλαδή του κρέατος ουσιαστικά. Λοιπόν, επειδή θα κλείσουν όπως είπαμε οι πόροι, αλατίζουμε από τώρα και πιπέρι. Τι είναι αυτό, ηλεκτρικός είναι ο μήλος? Ναι. Μ' αρέσει η εξέλιξη. Μ' αρέσει η εξέλιξη, δηλαδή αυτό το άλλο είναι πιο... Πού να κουραζόμαστε τώρα. Ωραία. Το αφήνουμε περίπου 2 λεπτά από την κάθε μεριά ή παραπάνω? Ναι. Ανάλογα από πόσο λεπτά ή πόσο χοντρά τα έχουμε κόψει, αλλά φαίνεται και με το μάτι. Το χρώμα στη σάλτσα μπορούμε να το πετύχουμε με διάφορους τρόπους. Δηλαδή... Είτε με το καλό ψήσιμο από το φιλέτο, είτε με το καβούρδισμα ας πούμε, στο αλεύρι ουσιαστικά. Εμείς θα κάνουμε και τα δύο, να βγει έτσι ένα ωραίο χρώμα. Να πούμε φίλοι μου ότι βρισκόμαστε στο ενοποιείο Ντουράκι για άλλη μια φορά. Μας φιλοξενεί σε αυτόν τον πάρα πολύ όμορφο χώρο και δεν θα μπορούσαμε να είμαστε εδώ και να μην έχουμε μια πολύ ωραία πρόταση για το πώς θα μπορέσουμε να συνοδεύσουμε το πιάτο μας. Το ενοποιείο Ντουράκι λοιπόν σήμερα μας έχει προτείνει για το ψαρονέφρι με τη σως λεμονιού. Μας έχει προτείνει τις επιλογές Ντουράκι, ένα κρασί βιολογικής γεωργίας, καλλιέργειας, το οποίο πίνεται σε θερμοκρασία 10-12 βαθμών και είναι της ποικιλίας Βιδιανό. Ευχαριστούμε τον ενοποιείο Ντουράκι και για τη φιλοξενία και για τις προτάσεις που μας κάνει κάθε φορά στα πιάτα μας. Γιατί Μανούσο ένα καλό τραπέζι, μάλλον ένα πιάτο και ένα καθημερινό μας τραπέζι δεν είναι απαραίτητο ότι να πιούμε ένα καλό κρασί θα πρέπει να έχουμε μια επέτειο στο σπίτι μας. Είναι καλό κρασί, συνοδεύει κάθε μέρα την κουζίνα μας. Να υπάρχει και το αντίστοιχο κρασί να συνοδεύει το φαγητό. Σωστά. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο που έχει πάρει χρώμα το φιλέτο, αλευρώνουμε. Ελάχιστα ίσα στην επιφάνεια να καλύψει το φιλέτο, δεν χρειάζεται παραπάνω για να δέσει σάλτσα. Αυτό λοιπόν που κάνουν πολλοί που το αλευρώνουν πριν δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό γιατί το πιο πιθανό είναι ότι μπορεί να καεί το αλεύρι και να μαυρίσει το μπράβο. Και να έχουμε και άσχημη γεύση κιόλας. Ναι. Πάντως θέλουμε να ψηθεί για να μην δώσει αυτή την αλευρίλα που λέμε. Ναι, δηλαδή θέλουμε... Αλλά όχι όμως αυτό από την αρχή που να μπει το αλεύρι πρώτα στο καυτό λάδι, γιατί το πιο πιθανό είναι ότι μέχρι να ετοιμαστεί το ψαρονέφρι μας θα έχει μαυρίσει το αλεύρι. Το καβουρδίζουμε λοιπόν ελαφρά, όπως είπαμε. Και σε αυτό το σημείο... Έχει καθίσει και το πιπέρι πάνω ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Και σε αυτό το σημείο θα σβήσουμε με κρασί, αφού έχει καβουρδιστεί λιγάκι το αλεύρι. Νόμιζα ότι θα το έκανες έτσι και έτοιμος ήμουν να πιάσω ένα κομμάτι. Λοιπόν, θα το σβήσουμε με το κρασί που θα συνοδεύσουμε και το τραπέζι μας. Βλέπετε ότι ήδη φαίνεται λίγο πιο δεμένο. Ναι. Που βοηθάει το αλεύρι. Το αλεύρι τον έδεσε, σωστά. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα βάλουμε τα υγρά μας, το οποίο είναι ζωμός κότας. Ζωμός κότας, ο οποίος δεν έχεις φτιάξει εσύ. Ναι. Όσο μπορούμε, καλό θα ήταν να αποφεύγουμε να χρησιμοποιούμε σκόνες και έτοιμα πράγματα. Πιστεύω ότι μαγειρεύεις έτσι και στη δουλειά σου. Ναι, έτσι είναι πάντα φρέσκα υλικά. Είπαμε, η πρώτη ύλη είναι το παν. Μπορούμε σε αυτό το σημείο να πούμε ότι όταν βράζουμε ας πούμε, μια ποσότητα και έχουμε μια ποσότητα ζωμού, την οποία δεν τη χρειαζόμαστε όλοι, να την βάλουμε στην κατάψυξη και μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε όποτε θέλουμε. Στην κατάψυξη, ναι, γιατί καμιά φορά λέμε εντάξει, ζωμός κότας και έβρασα μια κότα και πήρα μόνο το ζωμό για να τον χρησιμοποιήσω. Όχι, είναι ζωμός που μπορεί να τον έχουμε στο ψυγείο μας και να τον βάζουμε. Μπορεί και στο ψυγείο να διατηρηθεί, όχι βέβαια όπως είναι οι σκόνες και αυτά, μπορεί να διατηρηθεί ας πούμε 3 με 4 μέρες. Αλλά δεν υπάρχει λόγος να χρησιμοποιούμε σκόνες εφόσον όταν έχουμε χρησιμοποιήσει ένα κοτόπουλο για οτιδήποτε, ουσιαστικά κάνουμε κάτι σαν ανακύκλωση. Έχουμε τα κόκαλα τα οποία ούτως ή άλλως θα τα πετούσαμε και κάνουμε ένα ζωμό στα γρήγορα. Είναι θέμα μισής ώρας. Ναι, και τον οποίο αυτό ζωμό να τον βάλουμε στην κατάψυξη για να τον χρησιμοποιούμε όποτε θέλουμε. Ναι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο όπως είπαμε που έχουμε βάλει ήδη τα υγρά, βάζουμε ξύσμα λεμονιού. Δεν το λυπόμαστε γενικότερα, θέλουμε να δώσει πολύ το άρωμα του λεμονιού. Πάρα πολύ ωραίο άρωμα το λεμόνι, ναι. Όπως είπαμε, με το περισσότερο ξύσμα δίνουμε πιο πολύ άρωμα και καθόλου από την ξυνήλα ας πούμε, του λεμονιού. Γιατί όταν όσο πιο πολύ ζωμό χρησιμοποιήσουμε, χυμό λεμονιού, τόσο πιο ξινό θα γίνει. Τώρα παίρνουμε τα αρώματα. Τα αρώματα καθαρά.
Πώς αισθάνθηκες την πρώτη φορά που σου εμπιστεύτηκε ένας επαγγελματίας στο χώρο του να τον αναλάβεις ως σεφ? Η αλήθεια είναι ότι είναι πρωτόγνωρη εμπειρία για μένα. Είναι πολύ ευχάριστη, γιατί έχω την άνεση να κάνω αυτά που ξέρω καλύτερα. Και ο σεφ είναι αφεντικό στην κουζίνα, δηλαδή και ένα μεγάλο μέρος της επιτυχίας ή της αποτυχίας ενός εστιατορίου είναι στους ώμους του σεφ. Ακριβώς. Και όχι μόνο βέβαια σε όλο το προσωπικό ενός εστιατορίου, αλλά ο σεφ που στην πραγματικότητα κάποιος πάει για να φάει σε έναν χώρο, αυτός που έχει τη μεγαλύτερη ευθύνη είναι αυτός που ετοιμάζει τα πιάτα. Ακριβώς, έχει πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Και είναι και δύσκολο να. Πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικός σε όλα, γιατί έχει να κάνει. Ταΐζει κόσμο, παιδιά. Και ξέρεις, δεν είναι μόνο αυτό το τι ταΐζει, είναι ότι ρυθμίζει και την οικονομία του εστιατορίου, έτσι. Ακριβώς. Λοιπόν, έχουμε βάλει αρκετό ξύσμα. Βάλαμε λέει το ξύσμα περίπου από 2 λεμόνια. Ναι. Εξαρτάται βέβαια και τα λεμόνια, άλλα δίνουν πιο πολύ άρωμα. Αν είναι στην εποχή τους ειδικά δίνουν ακόμα περισσότερο άρωμα. Πριν να αρχίσουμε Μανούσο να φτιάχνουμε την πίτα μας, να βάλουμε το σιουφικό βάλουμε το σιουφικό μαγαρόνι. Ναι. Είναι η γαρνιτούρα στο ψαρονέφρι μας. Για το ψαρονέφρι. Έχουμε βράσει το νερό, οπότε το βάζουμε μέσα και το αφήνουμε μέχρι να βράσει. Να βάλουμε την πίτα να τη φτιάξουμε. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Λοιπόν, για τη δεύτερη συνταγή έχουμε σφαγιανή πίτα, κοτόπουλο. Τώρα έχουμε φιλέτο κοτόπουλο, βέβαια καλύτερο θα ήταν μπούτι από κοτόπουλο, είναι πιο γευστικό, όχι απαραίτητα πιο μαλακό. Γιαστή ντομάτα, πάπρικα. Καυτερή. Ναι. Ζώμο κοτόπουλο και εδώ θα χρειαστούμε λιγάκι. Στάκα. Και η στάκα για το δέσιμο βάλει την ίδια χρήση σαν λιπαρή ουσία για να δέσει. Μανιτάρια λευκά και κρεμμύδι. Ωραία. Και πιπεριές κόκκινες. Ωραία. Το ξεκινήσουμε. Ναι. Λοιπόν, θα κόψουμε τα υλικά μας, να είμαστε προετοιμασμένοι. Τα μανιτάρια λευκά, τα μανιτάρια γενικότερα επειδή δεν μπορούμε να τα πλύνουμε, χαλάνε πολύ εύκολα. Μαυρίζει το μανιτάρι. Μαυρίζει και μουχλιάζει ουσιαστικά με το νερό. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι μπορούμε να αφαιρέσουμε το κοτσάνι και να το ξεφλουδίσουμε. Ουσιαστικά έτσι γίνεται ο καθαρισμός. Θεωρώ ότι το ξέρουν ελάχιστοι αυτό. Βλέπετε το τραβάει, έβγαλε το κοτσάνι και το τραβάει γύρω-γύρω. Τόσο απλά και εύκολα, ναι, και είναι πεντακάθαρο. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Το υλικό μας έτοιμο. Το κόβουμε σε λεπτές φέτες. Γενικά τα μανιτάρια έχουν και πολλή υγρασία και καλό είναι να τα λατίζουμε από πριν, Μανούσα, να τα βάζουμε στο φαγητό μας. Αυτό που πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ με τα μανιτάρια είναι επειδή... Αυτό το είδατε που έκανε τώρα ο Μανούσας έτσι, δεν είναι απαραίτητο στο σπίτι, δεν είναι απαραίτητο. Απλά με απλά βηματάκια. Ποια σιγά, έχω κόψει πολλές φορές τα δάχτυλά μου αυτό. Εντάξει, συνηθίζεται. Λοιπόν, το πρόβλημα με το μανιτάρι είναι ότι συμπεριφέρεται κάπως σαν σουγκάρι. Οπότε θέλει ακόμα περισσότερη προσοχή στο θωράκισμά του. Θέλει πολύ καυτή λιπαρή ουσία, ώστε να θωρακιστεί αμέσως. Γιατί είναι από τα υλικά που τραβάνε πάρα πολύ εύκολα το λάδι. Λοιπόν. Δηλαδή, οπότε θα χρειαστούμε και εδώ να βάλουμε να το σοτάρουμε. Θες να μου δώσεις το άλλο τηγανάκι να βγάλουμε λίγο από εδώ αυτό. Ναι. Είναι σχεδόν έτοιμο το ψαρονέφρι. Να το βάλουμε εδώ. Είπαμε ότι έχουμε σήμερα δυστυχώς αυτό το πρόβλημα με τον αέρα. Να βάλω λίγο λαδάκι. Και λίγο παραπάνω από πριν. Λοιπόν, εγώ θα αναλάβω το κοτόπουλο. Έβαλα αρκετό, για δες. Ναι. Το ανοίγεις, παίρνουμε το πλοίο και το ανοίγεις, ναι, θα το κόψουμε μπουκίτσες ουσιαστικά. Ή λεπτές λωρίδες ή τετραγωνάκια, πάντως το χρειαζόμαστε σε λεπτές μερίδες. Έχω και εδώ τα παιδιά πίσω από τις κάμερες και μου κάνουν διάφορα σινιάλα. Άλλα καταλαβαίνω πολλές φορές, άλλα δεν καταλαβαίνω. Για να μην φαίνεται εγώ κάπου θα καταλαβαίνω όλα.
στο τέλος δείχνει τι φαίνεται. Τα στομάχια βλέπω και... Δεν τρώνε πολύ, άμα έχουν φάει κάτι. Λοιπόν, θα ψιλοκόψουμε τη λιαστή ντομάτα. Η λιαστή ντομάτα υπάρχει σε κονσέρβα, είναι στο εμπόριο, ναι, υπάρχει, διατηρείται σε λάδι, σφορέλαιο συνήθως, δεν είναι σε ελαιόλαδο. Οπότε καλό θα ήταν πριν το χρησιμοποιήσουμε να το βάλουμε, να το σουρώσουμε, ας πούμε, να φύγουν τα πολλά λάδια. Ωραία. Και μετά να χρησιμοποιήσουμε. Είναι πολύ ωραία γεύση. Πάρα πολύ ωραία γεύση. Αν είναι καλής ποιότητας, ειδικά πάρα πολύ ωραία γεύση και γλυκιά, δεν είναι τόσο. Έχει τα σπόρια μέσα για στην ντομάτα ή την καθαρίζουν? Είναι καθαρισμένη. Είναι ο φλοιός ουσιαστικά. Το εξωτερικό. Λοιπόν, Μανούσο, θα καθυστερήσουμε πάλι εδώ λίγο, οπότε να φτιάξουμε και τις πιπεριές που θα χρειαστούμε. Ναι, να ψιλοκόψουμε και τις πιπεριές. Πιπεριά κόκκινη, πράσινη. Κόκκινη. Για το χρώμα. Ουσιαστικά είναι και για το χρώμα, αλλά η διαφορά της κόκκινης με την πράσινη, η κόκκινη δίνει έτσι μια πιο γλυκιά γεύση. Ναι, είναι λίγο πιο γλυκιά η κόκκινη πιπεριά. Το κόβουμε σε λωρίδες. Και το μακαρονάκι μας πιστεύω ότι θα αρχίσει να ετοιμάζεται. Γενικά το σκιοφυκτό μακαρόνι θέλει και περισσότερη ώρα από τα κανονικά ζυμαρικά, ας πούμε, που μπορεί να χρησιμοποιούμε. Είναι πιο συμπαγές. Ακριβώς, και χρειάζεται περισσότερο βράσιμο. Και κρεμμύδι, θα βάλεις ψιλοκομμένο κρεμμύδι, θα το φτιάξουμε. Ναι, έτοιμα τα υλικά, μόνο το κρεμμύδι μας μένει και είμαστε έτοιμοι. Τη σφαγιανή πίτα την έχεις φτιάξει εσύ? Ναι. Η οποία είναι φύλλο. Είναι κάτι πολύ απλό, ουσιαστικά είναι μια πίτα, πολύ λεπτή, γεμισμένη με μυζήθρα συνήθως. Άλλοι βάζουν και άλλα τυριά, μπορεί να βάλουν ανθότυρο, φρέσκο. Το μυστικό της είναι ότι το φύλλο πρέπει να είναι πολύ λεπτό. Πολύ απλά υλικά, απλά το δύσκολο είναι ουσιαστικά στο πλάσιμό του. Πρέπει να γίνει πολύ προσεκτικά λεπτό, και πολύ λεπτό. Είναι λεπτό σαν κρέπα ουσιαστικά. Το κρεμμύδι μερικές φορές, όπως και το σκόρδο, έχει φύτρα στη μέση. Αυτό καλό είναι να τα φέρουμε, γιατί είναι δύσπεπτο. Το ίδιο ακολουθούμε και εδώ, σε λεπτές φέτες. Το κρεμμύδι, επειδή από μόνο του είναι πολύ γλυκό, έτσι είναι οι ποσότητες που θα χρησιμοποιήσουμε, και το χοιρινό είναι και αυτό το κρέας γλυκό σαν κρέας, έτσι, να μην χρησιμοποιούμε μεγάλες ποσότητες όταν φτιάχνουμε, γιατί νομίζω ότι αυτό εδώ έχει, για να δούμε λίγο, να το δοκιμάσουμε. Ναι. Πώς δοκιμάζουμε, αν είναι έτοιμο το λάδι? Θα δούμε πάλι ότι εντάξει. Ναι, είναι έτοιμο. Νομίζω ότι είναι... Τώρα ο χρόνος κοτόπουλο με μανιτάρια συνήθως είναι σχεδόν ίδιος. Θα βάλουμε βέβαια πρώτα το κοτόπουλο. Ουσιαστικά σε αυτή τη συνταγή θα ξεφύγουμε λίγο από τα κλασικά. Τη σφαγιανή πίτα εδώ δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε σαν γλυκό όπως έχουμε μάθει εδώ πέρα με μέλι. Θα τη χρησιμοποιήσουμε σαν ορεκτικό, σαν βάση, όπως έχεις μια οποιαδήποτε πίτα, μπορεί και αραβική, ας πούμε, και να βάλουμε μια επικάλυψη, μια γέμιση από πάνω. Να πούμε μόνο να κάνουμε μια μικρή παρένθεση, κάτι που είναι πολύ σημαντικό για την υγεία μας. Κόψαμε στον ίδιο μπάγκο το κοτόπουλο και τα λαχανικά. Αυτό δεν θα πρέπει να γίνεται ποτέ στο σπίτι μας, και ειδικά όταν τα λαχανικά μάλλον τα χρησιμοποιούμε ομά. Επειδή εδώ θα μαγειρευτούν, θα σοταριστούν όλα τα υλικά, δεν έχουμε πρόβλημα. Ποτέ όμως στον ίδιο πάγκο και με το ίδιο μαχαίρι δεν κόβουμε το κοτόπουλο και τα λαχανικά, επειδή από το κοτόπουλο από μόνο του σαν κρέας έχει μεγάλες πιθανότητες να έχει σαλμονέλα. Και επειδή συνήθως παθαίνουμε σαλμονέλα από την επιμόλυνση και όχι από τη μόλυνση, από την επιμόλυνση δηλαδή από τον πάγκο που θα έχουμε ακουμπήσει το κοτόπουλο, όταν ακουμπήσουμε κάτι άλλο, αν η κοτόπουλο είχε σαλμονέλα, όταν θα μαγειρευτεί δεν θα έχει, γιατί στους 73 βαθμούς σκοτώνει το μικρόβιο της σαλμονέλας.
Αλλά αν είχε, στον πάγκο που θα μείνει και θα βάλουμε τα άλλα μας υλικά. Το ξύλο, εφόσον δεν υπάρχει θερμοκρασία, υπάρχει μεγάλη επικινδυνότητα. Ναι, είναι... Οπότε κανόνας μας αυτό το πράγμα, ότι δεν χρησιμοποιούμε ποτέ τον ίδιο πάγκο και το ίδιο μαχαίρι όταν κόβουμε κοτόπουλο. Λοιπόν, βάλαμε τα... Και αυτό που είπα για τη θερμοκρασία του κοτόπουλου πρέπει να φτάσει στους 73 βαθμούς και θα σκοτώνεται το μικρόβιο της σαλμονέλας, ότι στο εσωτερικό του πρέπει να έχει 73 βαθμούς για 1,5 λεπτό. Δύσκολο να το μετρήσουμε στο σπίτι μας, οπότε όταν το βράζουμε... με το μάτι ότι είναι καλά ψημένο. Ναι, όταν το βράζουμε θα πρέπει να βράζει τουλάχιστον 20 λεπτά ή όταν είναι στο τηγάνι τουλάχιστον 10 λεπτά. Γενικά με όλα τα κρέατα πρέπει να προσέχουμε αυτό το πράγμα. Το μόνο κρέας, ας πούμε, που μπορούμε να πούμε ότι δεν είναι τόσο επίφοβο είναι το μοσχάρι. Ναι, και το χοιρινό έχει ένα ποσοστό, υπάρχει ένα ποσοστό σαλμονέλας, αλλά το μοσχάρι ναι, είναι πιο... Το μοσχάρι υπάρχει και το άλλο πρόβλημα ότι δεν μπορούμε να το ψήσουμε πολύ γιατί σκληραίνει πολύ το κρέας. Αυτό λοιπόν Μανούσο, δεν το γνωρίζουν πολλές νοικοκυρές αυτό το πράγμα και πολλοί μάγειροι. Ότι έχουν την εντύπωση ότι όταν μαγειρεύουμε το μοσχάρι για πολλή ώρα, ότι θα γίνει πιο μαλακό. Όχι, αν το κρέας, αν το κομμάτι είναι σκληρό, όσο και αν το μαγειρεύουμε, σκληρό θα παραμείνει. Και είναι και το άλλο ότι δεν έχει συνηθίσει ο κόσμος, άμα δει ροζ στο μοσχάρι, σου λέει είναι άψητο τι μου έφερες, αλλά δεν έχει να κάνει αυτό, είναι... Λοιπόν, βάζουμε λοιπόν τα υλικά μας. Περγές. Κρεμμύδι. Ωραία. Και τη λιαστή ντομάτα θα τη βάλουμε προς το τέλος. Ωραία. Λοιπόν, στο ίδιο τηγανάκι θα βάλουμε μετά και την πίτα μας, να την τηγανίσουμε. Η πίτα να πούμε ότι αν το τηγάνι είναι αντικολλητικό δεν χρειάζεται καθόλου λιπαρή ουσία, ψήνεται όπως είναι. Αν το τηγάνι μας πάλι είναι διαφορετικό θα χρειαστούμε λιπαρή ουσία ελάχιστη, να το πασαλείψουμε ουσιαστικά όπως κάνουμε και στην κρέπα και να κάψει καλά, ώστε να ξεκολλάει. Οπότε αυτό εδώ καλό είναι τα λαχανικά να μην τα σοτάρουμε πολλή ώρα. Έτσι δεν είναι? Ναι, τα κρατάμε ζωντανά να έχουν το χρώμα και το χρώμα τους και τη γεύση τους. Ακριβώς, ακριβώς. Θα βάλουμε κάτι άλλο εδώ, τη λιαστή ντομάτα τώρα. Ναι. Αλάτι πιπέρι ελάχιστο. Να δούμε και το μακαρονάκι μας βρίσκεται σε καλό δρόμο. Είχαν ένα πρόβλημα. Η τεχνολογία καμιά φορά είναι χειρότερη από το παραδοσιακό Μανούσο. Τώρα θα μου πεις, τεχνολογία θα πηγαίναμε στο διάστημα άμα δεν είχαμε προχωρήσει, ναι, αλλά δεν θα πέφτει και το challenge. Συμβαίνουν και τα λάθη. Λίγη πάπρικα. Πάπρικα είπαμε καυτερή, μπούκοβο. Καυτερή, έτσι, καυστερό. Υπάρχει στο εμπόριο. Υπάρχει και η γλυκιά πάπρικα. Το καγέν είναι το καυτερό, γιατί καμιά φορά το γράφουν στις συσκευασίες στο εμπόριο. Το καγέν είναι το καυτερό και η πάπρικα η γλυκιά γράφει πάπρικα γλυκιά. Αυτό που βλέπουμε καγέν είναι το καυτερό. Είναι το καυτερό. Ακριβώς. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Έχουν ψηθεί τα υλικά μας. Προσθέτουμε λίγο ζωμό. Από το ζωμό κοτόπουλο που έχουμε. Ωραία, και το αφήνουμε λίγο να δέσει. Λίγο να πιει τα υγρά του. Θα βάλουμε τώρα στάκα. Και ναι, δεν χρειάζεται απόλυτα να πιει τα υγρά του τελείως. Θα προσθέσουμε τη στάκα για να δέσουμε λίγο τη σάλτσα. Την βάζουμε, είπαμε, σαν κρέμα γάλακτος στη στάκα, έτσι δεν είναι? Ή σαν βούτυρο. Σαν βούτυρο. Ότι είναι από το ψυγείο παγωμένη. Μα αυτό είναι στην πραγματικότητα. Η στάκα είναι το βούτυρο από το γάλα. Είναι βούτυρο, όχι αγελάδινο, είναι εγωπρόβιο. Λοιπόν, νομίζω να το βάλουμε τώρα. Ναι, φαίνεται. Δεν βάζουμε πολύ. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Εγώ ανακατεύω εδώ να φαίνεται ότι κάνω κι εγώ κάτι. Σαν να το διαλυνά. Αυτό εκτός φωτιάς μπορούμε να το κάνουμε. Ωραία, θέλεις να το κάνουμε εκτός φωτιάς και να βάλουμε το ψαρονέφι μας. Εδώ. Ουσιαστικά, ωραία. Ωραία, κάνω εγώ λοιπόν αυτό εδώ με το μεταξύ. Πολύ ωραία. Η γέμιση είναι έτοιμη, μπορούμε να βάλουμε
Να το βάλουμε να τη σερβίρουμε σε πιάτο τη γέμιση τώρα. Θα τη σερβίρουμε πάνω από τη σφαγιανή, οπότε θα χρειαστούμε το τηγανάκι. Ωραία. Βάζουμε αυτό. Το ψαρονέφι μας είναι ούτως ή άλλως μπορούμε να βάλουμε τη γέμιση στην άκρη. Ναι, ούτως ή άλλως το ψαρονέφι μας είναι έτοιμο. Θέλει ακόμα να του βάλουμε την κάπαρη. Ένα πιατάκι εδώ πέρα. Ωραία. Για να ψήσουμε τη σφαγιανή ουσιαστικά. Ωραία. Βάλουμε εδώ στην άκρη. Ας το βάλω από εδώ. Δεν είναι καθόλου δύσκολο φαγητό και γρήγορο. Απλώς δυστυχώς σήμερα είχαμε πάρα πολύ το θέμα του αέρα. Ναι. Και το σκέφτηκα χθες το βράδυ και λέω να μην πάω στο κομμωτήριο. Άλλος είδα από φόρ στην τηλεόραση, λέω θα έχω πρόβλημα. Οπότε γλίτωσα τα λεφτά του κομμωτηρίου. Σερβίρουμε εδώ τα φιλετάκια μας. Θα βάλουμε και το μακαρονάκι, να αφήσουμε λίγο ένα λεπτάκι ακόμα. Όχι, είναι εντάξει. Έτοιμο είναι. Θα προσθέσω λίγη στάκα. Οπότε εντωμεταξύ να βάλω εγώ αυτό εδώ, να βάλω λίγο λαδάκι. Ναι, να ζεσταίνεται για την πίτα. Παγιανή. Νομίζω ότι βάζουμε πολύ λίγο λάδι, έτσι. Ναι, ελάχιστο. Να βλέπετε εδώ πέρα έχει ήδη δέσει η σάλτσα. Απλώς και μόνο που έβαλε τη στάκα μέσα έδεσε τη σάλτσα. Αρκεί να είναι παγωμένο, όπως το βουτυρό, όταν είναι παγωμένο, στέρεο, δεν είναι τη σάλτσα και εκτός φωτιάς. Σερβίρουμε τη σάλτσα από πάνω και κρατάμε ελάχιστη για να γυρίσουμε στο τηγάνι το ζυμαρικό μας, να πάρει και αυτό γεύση. Ωραία. Οπότε το ζυμαρικό είναι έτοιμο. Εκτός από μακαρόνι σουφλικό μπορούμε να βάλουμε και... Μπορεί να βάλουμε πένες αντίστοιχα. Απλά η αλήθεια είναι ότι το ντόπιο προϊόν είναι το σκιουφιθό και να σας πω την αλήθεια είναι και πιο γευστικό από ότι μια πένα του εμπορίου. Το φτιάχνεις μόνος αυτά τα ζυμαρικά? Το συγκεκριμένο είναι έτοιμο στο εμπόριο, αλλά είναι πολύ εύκολο να φτιαχτεί και δεν χρειάζεται καν πλάστης. Αυτή είναι η ουσία του σκιουφιχτού. Λοιπόν, να το βάλουμε λοιπόν το πιάτο μας εδώ πέρα, να το δείξουμε στους φίλους μας. Είναι ένα πολύ εύκολο και πολύ γρήγορο πιάτο, Μανούσο. Δοκιμάζουμε με το χέρι μας να δούμε αν έχει θερμοκρασία καλή. Όχι, δεν, με το χέρι μας. Δεν το ακουμπάω βέβαια, έτσι απλά. Να σου κάνω λίγο χώρο εγώ εδώ πέρα εντωμεταξύ για να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε το πιάτο. Έτοιμη λοιπόν η πιτούλα μας, η σφακιανή πίτα. Πολύ ωραία. Η εναλλακτική, σφακιανή πίτα ή εναλλακτική, έτσι θα την βάλουμε. Όπως θέλουμε μπορούμε να τα ονομάσουμε, εμείς έχουμε τη συνταγή. Ναι, και βάζουμε πάνω. Βάζουμε τη γέμισή μας. Σαν γέμιση. Έτοιμο το πιάτο. Είμαστε έτοιμοι? Ναι. Ένα πάρα πολύ ωραίο πιάτο. Πολύ γρήγορο, εύκολο και είπαμε μια άλλη πρόταση για τη σφακιανή πίτα. Για να προσφέρουμε τη σφακιανή πίτα ακριβώς, όχι μόνο σαν γλυκό. Επειδή, Μανούσο, εκ του αποτελέσματος κρινόμαστε πάντα, έτσι και αυτό θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Δεν θα σε ενοχλούσε. Όχι βέβαια. Επειδή ξέρεις τι μου λένε, ότι δεν είσαι αξιόπιστος κριτής, διότι μπορείς να πεις ότι αυτό που δεν έφτιαξες, δεν είναι καλό, θα πάρουμε μια γνώμη μιας γυναίκας. Ορίστε. Είναι η Ρίκα και πιστεύω να μας πεις τα καλύτερότερα, πρόσεξε κατά μαχαίρι. Πολύ νόημα. Να είσαι καλά. Λοιπόν, Μανούσο, να είσαι καλά. Λοιπόν,
το κοινό που έχουμε γύρω-γύρω βλέπεις ότι ανταποκρίθηκε αμέσως στο κάλεσμα, οπότε θα δοκιμάσουμε, έχουμε και άλλους δοκιμαστές. Για πες μας την όνει σου. Φανταστικό. Μανούσο, σε ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Πάρα πολύ. Φίλοι και φίλοι της Κρητικής Κουζίνας, ευχαριστούμε που ήσασταν για άλλη μια φορά μαζί μας και είδαμε διάφορους τρόπους πώς μπορούμε να εξελίξουμε τα κρητικά πιάτα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μια επόμενη εκπομπή. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας.